Η απαλή αλήθεια της προσπάθειας. Μέρος πρώτο. Κάποτε, σε έναν κόσμο που έμοιαζε πολύ με τον δικό σου, υπήρχε μία ψυχή που είχε κουραστεί. Δεν ήταν σωματική κούραση, όχι, ήταν κάτι πιο βαθύ. Μία κούραση που γεννήθηκε από το να προσπαθεί συνεχώς, από το να κυνηγάει ακατάπαυστα, από το να ψάχνει απεγνωσμένα το επόμενο εργαλείο, το επόμενο βιβλίο, την επόμενη λύση. Είχε κάνει τα πάντα σωστά, ή έτσι τουλάχιστον νόμιζε. Είχε διαβάσει, είχε γράψει στόχους, είχε επαναλάβει επιβεβαιώσεις, είχε οραματιστεί. Κι όμως κάτι δεν άλλαζε. Σαν το σύμπαν να παρέμενε σιωπηλό, να την κοιτούσε από μακριά, ατάραχο. Μέχρι που μία μέρα κάθισε κάτω και αναρωτήθηκε, γιατί ενώ κάνω τόσα, τίποτα δεν κινείται. Και τότε άκουσε μία ψιθυριστή φωνή μέσα της, τόσο απαλή που σχεδόν χάθηκε στον αέρα. Ίσως γιατί η απάντηση δεν βρίσκεται στην έλλειψη προσπάθειας, αλλά στην ίδια την προσπάθεια. Η ψυχή κοίταξε μπερδεμένη. Πώς μπορεί η προσπάθεια να είναι πρόβλημα? Δεν μας άμαθαν άλλωστε πως χωρίς προσπάθεια δεν πετυχαίνουμε τίποτα? Η προσπάθεια, συνέχισε η φωνή, φέρνει μέσα της ένα κρυφό μήνυμα. Κάθε φορά που προσπαθείς να αλλάξεις κάτι, λες ταυτόχρονα ότι κάτι δεν είναι εντάξει, ότι κάτι λείπει, ότι εσύ δεν είσαι αρκετός όπως είσαι τώρα. Η ψυχή, αφού προβληματίστηκε λίγο, θεώρησε ότι κατάλαβε. Κάθε στόχος που έγραφε ήταν ένας λόγος παραπάνω για το τι και το γιατί η σημερινή της ζωή δεν ήταν ικανοποιητική. Κάθε επιβεβαίωση που επαναλάμβανε κρυβόταν μία αμφιβολία. Και λες να λέω ότι είμαι άξιος επειδή φοβάμαι ότι δεν είμαι? Και το σύμπαν? Το σύμπαν δεν ακούει λέξεις. Νιώθει την ενέργεια πίσω από αυτές. Όταν ψιθυρίζεις μέσα σου έλλειψη, αυτό είναι το σήμα που εκπέμπεις. Και το σύμπαν, σαν ένας πιστός καθρέφτης που δεν κάνει διακρίσεις, σου απαντά. Αφού νιώθεις έλλειψη, ας βιώσεις λίγο ακόμα. Έτσι πολλές φορές το σύμπαν δεν ακούει αυτά που λες, αλλά αυτά που νιώθεις, και όχι πολλές φορές, αλλά πάντα. Έτσι γεννιέται ένας κύκλος, και όσο περισσότερο προσπαθείς να προσελκύσεις, τόσο περισσότερο απομακρύνεσαι. Όσο περισσότερο θέλεις να θεραπευτείς, τόσο περισσότερο επιβεβαιώνεις την ύπαρξη μιας πληγής. Και όσο πιο έντονα επιθυμείς να αλλάξεις τη ζωή σου, τόσο πιο σταθερά τη συγκρατάς εκεί που είναι. Έτσι, αυτό που κατανόησε ήταν ότι η προσπάθεια, όταν γεννιέται από την αίσθηση της έλλειψης, γίνεται το ίδιο το εμπόδιο. Δεν είναι η αλλαγή που φοβάσαι που δεν έρχεται, είναι η παράδοση σε κάτι μεγαλύτερο που δεν τολμάς να εμπιστευτείς. Όλα καλά όλα αυτά που λες, αλλά πώς λειτουργεί όλο αυτό? Ρώτησε η ψυχή. Πώς γίνεται να επηρεάζω τον κόσμο με την ενέργειά μου? Τότε η φωνή της την οδήγησε σε ένα μέρος που δεν φαίνεται, αλλά είναι παντού.
Ένα μέρος που δεν μπορείς να αγγίξεις και όμως αγγίζει τα πάντα. Το κβαντικό πεδίο, έτσι το αποκάλεσε. Μια θάλασσα δυνατοτήτων μες στην οποία το σύμπαν δεν είναι ένα σύνολο πραγμάτων, αλλά ένα ενιαίο ζωντανό πλέγμα ενέργειας. Εδώ, είπε η φωνή, τίποτα δεν είναι σταθερό. Κάθε σωματίδιο είναι και κύμα. Κάθε μορφή είναι και πιθανότητα. Όλα συνυπάρχουν ταυτόχρονα μέχρι να τα κοιτάξεις. Και μόλις τα κοιτάξεις, μόλις τα παρατηρήσεις, αποκτούν μορφή. Η ψυχή κατάλαβε κάτι σημαντικό. Δεν είναι απλά θεατής του κόσμου, είναι ταυτόχρονα πομπός και δέκτης. Μεταφράζει ενέργεια σε εμπειρία, κύματα σε γεγονότα και σκέψεις σε ύλη. Όταν νιώθεις ευγνωμοσύνη, αγάπη, χαρά, εξήγησε η φωνή, εκπέμπει σε μία συχνότητα που το πεδίο αναγνωρίζει. Το πεδίο δεν ανταμείβει, ούτε τιμωρεί, απλά αντανακλά. Σου δίνει ότι εκπέμπεις, όπως ένας καθρέφτης που δεν κάνει διακρίσεις. Έτσι, όταν κρατάς μέσα σου φόβο, σύγκριση, έλλειψη, αυτό είναι το σήμα που στέλνεις. Και τότε το πεδίο σου επιστρέφει τα ίδια ή και περισσότερα από την ίδια δόνηση. Η πραγματικότητα λοιπόν δεν είναι κάτι εκεί έξω, είναι το αποτέλεσμα του τρόπου που συντονίζεσαι με το αόρατο. Η παρατήρησή σου δεν είναι παθητική, είναι δημιουργική. Κάθε φορά που εστιάζεις την προσοχή σου κάπου, του δίνεις μορφή. Κάθε σκέψη είναι μία εντολή προς το πεδίο. Έτσι συνειδητοποίησε ότι ο κόσμος δεν είναι τίποτα άλλο παρά η αντανάκλαση του εσωτερικού σου χάρτη. Το σύμπαν σε μία σιωπηλή συνέπεια δεν σου δείχνει αυτό που θέλεις, αλλά αυτό που πιστεύεις. Αλλά γιατί, αναστέναξε η ψυχή, αν το πεδίο περιέχει άπειρες πιθανότητες, γιατί βιώνω τόσο λίγο από αυτό? Η φωνή απάντησε απαλά. Επειδή υπάρχει ο φόβος. Ο φόβος δεν κάνει θόρυβο, δεν φωνάζει, δεν προειδοποιεί. Κρύβεται στις πιο ήσυχες σκέψεις. Σε αυτή που λέει το «αν δεν τα καταφέρω» και «τι θα γίνει αν κάτι συμβεί» και «ίσως δεν είμαι έτοιμος ακόμα, θα πρέπει να προσπαθήσω λίγο ακόμα». Έτσι αυτή η φωνή δεν μοιάζει με τέρας, μοιάζει με φωνή λογικής, μια φωνή που φαίνεται να σε προστατεύει. Στην πραγματικότητα όμως σε φυλακίζει. Όταν λοιπόν ο φόβος γίνεται η βασική σου συχνότητα, αρχίζεις να βλέπεις τον κόσμο μέσα από αυτόν, όπως ένα ραδιόφωνο που έχει ρυθμιστεί σε έναν σταθμό και πιάνει μόνο εκείνη τη συχνότητα, έτσι και εσύ πιάνεις μόνο τα γεγονότα που ταιριάζουν με την εσωτερική σου δόνηση. Δεν είναι ότι η ζωή σε τιμωρεί, λοιπόν. Είναι ότι ανταποκρίνεσαι σε αυτό που εκπέμπεις από μέσα σου. Και υπάρχει και κάτι άλλο, συνέχισε η φωνή. Ο νους μπορεί να σε ξεγελάσει, αλλά το σώμα ποτέ δεν ξεχνά. Κουβαλάει μνήμες που δεν χωράνε σε λέξεις. Στιγμές που ένιωθες παραιτημένος, απορριμμένος, λυπημένος, απειλημένος. Αυτές οι μνήμες γίνονται δονήσεις. Οι δονήσεις γίνονται συναισθήματα. Και αυτά τα συναισθήματα χτίζουν το ενεργειακό σου πεδίο. Έτσι, ενώ λες «είμαι ασφαλής», το σώμα σου ψιθυρίζει
Φοβάμαι. Και αυτό το ψίθυρο το σύμπαν το ακούει πιο καθαρά από τις λέξεις σου. Γι' αυτό υπάρχουν άνθρωποι που μιλούν με θετικές δηλώσεις, γράφουν ημερολόγια ευγνωμοσύνης, κάνουν οραματισμούς κι όμως μέσα τους νιώθουν άδειοι. Γιατί δεν είναι η φράση που αλλάζει την πραγματικότητα, αλλά η κατάσταση ύπαρξης από την οποία προέρχεται. Αν λες είμαι άξιος, ενώ βαθιά μέσα σου δεν το πιστεύεις, το πεδίο δεν ανταποκρίνεται στην πρόθεση, αλλά στη δόνηση. Δεν ακούει λέξεις. Νιώθει την ενέργεια πίσω από αυτές. Έτσι κατάλαβε ότι η θεραπεία δεν ξεκινάει όταν προσπαθείς να διώξεις τον φόβο, αλλά όταν τον αναγνωρίσεις ως μέρος σου, όταν πάβεις να πολεμάς αυτό που νιώθεις και αρχίζεις να το κατανοείς. Γιατί ο φόβος, όσο και αν φαίνεται εχθρός, είναι απλώς ένα μήνυμα ότι έχεις ξεχάσει ποιος είσαι. Η ψυχή σιγά σιγά άρχισε να καταλαβαίνει. Δηλαδή, είπε, δεν είναι αρκετό το να σκεφτώ. Όχι, απάντησε η φωνή. Η σκέψη είναι μόνο το πρώτο βήμα. Το επόμενο και πιο ουσιαστικό είναι η ενσάρκωση αυτής της σκέψης. Ο εγκέφαλος είναι ένας πομπός. Στέλνει την πληροφορία, το όραμα, την πρόθεση. Η καρδιά είναι ο μαγνήτης. Δημιουργεί ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που υλοποιεί αυτό που εκπέμπεις. Όταν οι δύο δυνάμεις ευθυγραμμίζονται, η ενέργεια ρέει χωρίς αντίσταση. Η σκέψη αποκτά συναίσθημα. Το συναίσθημα αποκτά μορφή και τότε η πραγματικότητα αρχίζει και κινείται. Γιατί η καρδιά δεν σκέφτεται με λέξεις, νιώθει. Εκπέμπει σαν ένα πεδίο που μπορεί να μετρηθεί αλλά και να αισθανθεί τώρα. Όταν υπάρχει συνοχή ανάμεσα στον εγκέφαλο και την καρδιά, η δόνησή σου γίνεται καθαρή, σταθερή, αναγνωρίσιμη από το κβαντικό πεδίο. Και τότε οι πιθανότητες γύρω σου αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται με αυτό που είσαι και όχι με αυτό που ζητάς. Η καρδιακή συνοχή, εξήγησε η φωνή, είναι η τέχνη του να νιώθεις το μέλλον σου σαν να είναι ήδη εδώ. Να αφήνεις το σώμα σου να βιώνει τη χαρά, την ασφάλεια, την αγάπη του αποτελέσματος πριν αυτό ακόμα συμβεί. Γιατί το πεδίο δεν γνωρίζει τον χρόνο. Αν το νιώθεις τώρα, το πεδίο το αναγνωρίζει ως πραγματικό τώρα. Η ψυχή ήθελε να το δοκιμάσει. Οπότε κάθισε κάπου ήσυχα, έκλεισε τα μάτια, πήρε μία βαθιά ανάσα και έφερε την προσοχή της στην καρδιά. Φαντάστηκε ότι αναπνέει μέσα από αυτήν. Δεν σκέφτηκε εικόνες ή μάλλον δεν σκέφτηκε λέξεις, απλά ούτε εικόνες. Απλά ένιωσε. Ένιωσε πώς θα ήταν αν ήταν ήδη εκεί που ήθελε να φτάσει. Πώς θα ένιωθε. Πώς θα ήταν η καρδιά της. Αυτό ήταν το σήμα. Αυτό ήταν το αίτημα προς το πεδίο. Χωρίς να υποθεί τίποτα. Έτσι κατάλαβε ότι η αληθινή δημιουργία δεν είναι να ζητάς, αλλά να ενσαρκώνεις. Γιατί δεν χρειάζεται να ζητήσεις τίποτα όταν έχεις γίνει το ίδιο το αίτημα.
Κι όμως υπήρχε και κάτι άλλο. Κάτι που δεν φαινόταν αλλά ήταν ήδη εκεί. Η φωνή την ρώτησε: πόσες από τις πράξεις σου είναι πραγματικά δικές σου συνειδητές επιλογές? Η ψυχή σκέφτηκε και κατάλαβε. Πολύ λίγες, απάντησε. Και η φωνή συνέχισε: το 95% των πράξεών σου, των αντιδράσεών σου και των συναισθημάτων σου δεν είναι συνειδητές επιλογές. Είναι αντανακλάσεις ενός προγράμματος που γράφτηκε πολύ πριν μάθεις να το αμφισβητείς. Το υποσυνείδητο δεν είναι ο εχθρός. Είναι ο αληθινός παρατηρητής. Ο μηχανισμός που κρατάει τη ζωή σου συνεπή με αυτά που κάποτε πίστεψες για τον εαυτό σου. Στην ουσία, είναι ο φύλακας της ταυτότητάς σου. Αυτής που έχεις δημιουργήσει μέχρι τώρα. Αν λοιπόν πιστεύεις βαθιά μέσα σου πως δεν αξίζεις, θα φροντίσει να δημιουργεί καταστάσεις που το επιβεβαιώνουν. Αν φοβάσαι την απόρριψη, θα σε σπρώχνει να επιλέγεις ανθρώπους που την προκαλούν. Όχι γιατί θέλει να σε πληγώσει, αλλά γιατί αυτό γνωρίζει ως ασφάλεια. Εάν θεωρείς ότι αξίζεις μέχρι εκείνο το όριο, αυτό θα σου προσφέρει. Το θέλω δηλαδή δεν είναι ποτέ αρκετό, εξήγησε η φωνή, γιατί σημαίνει ότι το συνειδητό μυαλό επιθυμεί κάτι, αλλά το πιστεύω σημαίνει ότι το υποσυνείδητο το θεωρεί δεδομένο και το πεδίο πάντα ανταποκρίνεται στο δεύτερο. Μπορεί λοιπόν να λες θέλω αυθονία, αλλά αν βαθιά μέσα σου φοβάσαι τη στέρηση, το υποσυνείδητό σου θα σε κρατάει κοντά σε αυτήν, γιατί έτσι νιώθει γνώριμα. Και το υποσυνείδητο, συνέχισε η φωνή, δεν αλλάζει με τη λογική, αλλάζει με την εμπειρία. Δεν πείθεται με λέξεις, πείθεται με συναισθήματα. Γι' αυτό η σιωπή γίνεται τόσο ισχυρό εργαλείο.